Γεια σας. Εμείς εδώ δεν έχουμε πολλές καρυδιές, έτσι δεν έχω εμπειρία και είναι η πρώτη φορά που θα δοκιμάσω. Έχω λοιπόν 3 καρυδιές που η μεγάλη κάνει καρύδια αλλά δεν είναι καλά και οι 2 μικρότερες δεν έχουν κάνει ποτέ. Από ό,τι λένε λοιπόν, την καρδιά πρέπει να την κλαδέψεις μια εβδομάδα πριν και να έρθεις μετά να αμπολιάσεις. Εγώ κλάδεψα 2 Απριλίου για να δοκιμάσω πρώτη φορά στο μεσαίο δέντρο και αργότερα θα συνεχίσω στα υπόλοιπα. Μετά μια εβδομάδα έβγαλα τα εμβόλια που είχα από τον Φεβρουάριο στο ψυγείο και αφού έλεγξα ότι είναι ζωντανά τα έβαλα στο νερό. Την άλλη μέρα ξεκίνησα να αμπολιάζω. Καταρχάς έκοψα λίγο πιο χαμηλά το κλαδί. Μετά άρχισα να ετοιμάζω τα καλέμια και εδώ έδωσα μεγάλη προσοχή γιατί νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό το πώς κάνεις το καλέμι. Διάλεξα λοιπόν ένα κομμάτι κλαδί περίπου 20 εκατοστά από τη μέση του κλαδιού που είχα στο ψυγείο. Κράτησα ένα μάτι και 4 εκατοστά ακόμη και από την κάτω πλευρά μετά από 2 εκατοστά έκανα μία εγκοπή κάθετη μέχρι τη μέση και λίγο πιο κάτω. Κατόπιν αφαίρεσα το πάνω μέρος του μπολιού και με προσεκτικές λοξές μαχαιριές έκανα την τομή όσο πιο λία μπορούσα για να καθίσει καλά πάνω στον κορμό. Μετά έκανα ένα φάλτσο όπως ξέρουμε από την άλλη πλευρά και στα πλάγια τώρα έκοψα ελάχιστα για να εφαρμόσει στην φλούδα του κορμού. Να πως είναι η τελική μορφή του μπολιού έτσι όπως θα τα κάνω όλα. Εγώ το τοποθέτησα ως εξής. Αφού έβαλα τον μπόλι πάνω στον κορμό, χάραξα και έκοψα την φλούδα αριστερά-δεξιά όσο είναι το εμβόλιο, ούτως ώστε μετά να κόψω τη φλούδα για να σηκωθεί και εκεί μέσα να βάλω τον μπόλι. Έκοψα λοιπόν αριστερά-δεξιά και μετά με πολύ προσοχή σήκωσα τη φλούδα και έβαλα μέσα το καλέμι. Αν έχω χαράξει σωστά δεν θα έχει καθόλου κενό. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο έβαλα και τα υπόλοιπα καλέμια. Να πω εδώ ότι αυτός είναι ένας τρόπος. Μπορείς να τα βάλεις και κάνοντας ένα κάθετο κόψιμο μόνο στον κορμό, να το ανοίξεις και να βάλεις ανάμεσα τον μπόλι όπως κάνουμε συνήθως, ή ακόμη και από τη μία πλευρά της φλούδας. Νομίζω όλα θα πιάσουν. Όταν τα έβαλα όλα, τύλιξα με ταινία σφιχτά γύρω-γύρω όπως κάνω σε όλα τα δέντρα. Αφού το έσφιξα καλά, έβαλα πάστα εμβολιασμού πρώτα πάνω στα καλέμια και μετά γύρω-γύρω στη βάση των καλεμιών για να μην έχω απώλεια υγρασίας. Πάνω από όλα αυτά κόλλησα αλουμινόχαρτο για να αντανακλά τις ακτίνες του ήλιου. Τώρα θα σας δείξω μετά από ένα μήνα σε τι κατάσταση τα βρήκα. Έχει κυριαρχήσει το ένα μπόλι από τα άλλα και φεύγει. Τα υπόλοιπα μεγαλώνουν σιγά σιγά. Μετά από 15 μέρες το ένα μπόλι έχει κυριαρχήσει από τα άλλα και φεύγει ψηλά. Σε αυτή τη φάση θεώρησα καλό για να βοηθήσω το εμβόλιο να κόψω τα υπόλοιπα κλαδιά από το δέντρο και να το κλαδέψω. Αργότερα, αφού έβαλα ένα μεγάλο πάσαλο, το έδεσα σε 2 μεριές για να το προστατεύσω από τον αέρα και έφυγε για Αθήνα. Σε μια εβδομάδα έκανε έναν αέρα σαν τυφώνας, τρυφογύρισε τον μπόλι με αποτέλεσμα να το ξεκολλήσει. Έσκασα τη στενοχώρια μου. Άλλη φορά θα πρέπει να προσέχω πιο πολύ το δέσιμο. Κάποια στιγμή θα μπολιάσω και τα υπόλοιπα με προσοχή και θα κάνω ένα βίντεο με αυτά. Σε εσάς εύχομαι καλή επιτυχία. Γεια σας.